Όταν κανείς ενδιαφέρεται για την τύχη ενός έθνους ή ενός ανθρώπου, πρέπει να τους μιλάει τη γλώσσα της λογικής και της αλήθειας. Θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να το ακούσει ολόκληρη η Ελλάδα. Τυχοδιώκτες κάθε χώρας έσπευσαν να την υπερασπιστούν. Πολύ λίγοι ενδιαφέρονται για αυτήν από ζήλο αφιλοκερδί. Να ποιες νομίζω ότι είναι οι απότερες σκέψεις τους. Η Ελλάδα μαστίζεται από διχόνοιες. Εκεί θα μπορέσουμε να αποκτήσουμε πλούτη και εξουσία. Ίσως ποιος ξέρει, λένε οι πιο επίσημοι, αν δεν καταφέρουμε να καθίσουμε πάνω στο θρόνο του Άργους ή των Μικηνών. Οι Έλληνες είναι αμαθείς και αγρίκοι. Ήτανε σκλάβοι των Τούρκων. Τώρα η σειρά μας να κυριαρχήσουμε πάνω τους και με αυτό θα τους κάνουμε μεγάλη τιμή. Αν εμείς οι Έλληνες είμαστε σόφρονες, δεν πρέπει να φεθούμε να μας θαμπόσουν οι ψεύτικες και συμφεροντολόγιες εκδηλώσεις τους. Πρέπει να κάνουμε χρήση των υπηρεσιών τους, να τους αμύψουμε γενναία. Να μην τους δώσουμε όμως παρά μια δευτερεύουσα εξουσία όπου δεν θα μπορούν να κάνουν κατάχρηση. Να θυμόμαστε πάντα πως αυτοί που φωνασκούν περισσότερο για χάρη της ελευθερίας είναι άπλιστοι για κυριαρχία και δεσποτισμό. Πριν 4 μήνες, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, διεξήχθη μια άλλη δίκη που είχε ένα περίεργο αποτέλεσμα. Οδήγησε κατηγορουμένους και δικαστάς στην ίδια φυλακή. Σε εκείνη τη δίκη ήμουν πρόεδρος. Σήμερα, την 24η Σεπτεμβρίου 1834, ευρίσκομαι ενώπιον σας ως κατηγορούμενος. Ο Επίτροπος μας, ο Νασμής, πεύσει να χαρεί. Σήμερα έχω ό,τι δεν είχα ως δικαστής. Ελευθερία. Έχω την ελευθερία να εκφράσω τη σκέψη μου. Ζητώ συγγνώμη από το σεβαστό δικαστήριο. Ο νόμος επιβάλλει να απολογηθώ. Και εγώ αυτό θέλω. Γιατί ποιος ξέρει αν ποτέ στη ζωή μου βρεθώ ξανά σε μια τόσο προνομιούχο θέση. Κύριε δικαστέ, αρχίζω από τον καιρό του κυβερνήτη. Ήμουν εχθρός του. Ήμουν εχθρός του, Καποδίστρια. Τον πολέμησα και με κατέτρεξε. Τον πολέμησα με πάθος, γιατί πίστευα και το πιστεύω ακόμα, πως ήρθε απ' έξω με την υπερηφάνεια του παντογνώστη και ανέλαβε την εξουσία. Ανέλαβε ο Καποδίστριας να φτιάξει ένα σπίτι χωρίς να ξέρει τις ανάγκες αυτών που θα το κατοικούσαν. Μας είπε, έτσι ζουν στην Ευρώπη, έτσι πρέπει να ζήσετε κι εσείς. Ήταν καλός. Ήτανε τίμιος αλλά εγωιστής. Πίστεψε πως αυτός ο λαός θα μπορούσε από τη μια στιγμή στην άλλη να βγάλει τα ρωμαϊκά και να φορέσει φράγκικα. Έζησα χρόνους στην Ευρώπη κι όμως αυτά τα ρούχα τα νιώθω ξένα επάνω μου. Με στεναχωρούν και με εμποδίζουν να πλησιάσω τον αδελφό μου, τη μάνα μου, που όταν με είδε για πρώτη φορά έτσι ντυμένος σταυροκοπήθηκε. Της φανήκα μασκαράς πιο πολύ παρά κανονικός άνθρωπος. Ήταν επόμενο να χαθεί ο Καποδίστριας. Ο τόπος αυτός είναι σκληρός. Το αίμα έχει κάνει το χώμα πέτρα. Το κλίμα είναι ύπουλο, βαρύ. Είτε από ελονοσία όπως ο Λόρδος Μπάιρον, είτε από μαχαίρι και πιστόλι θα πεθαίνουν οι ξένοι. Η Ελλάδα αργά ή γρήγορα ξερνάει τα ξένα σώματα που πάνε να κολλήσουν πάνω της, κι ας έχουν τις καλύτερες προθέσεις. Η έννοια του δικαίου είναι σχετική. Από τόπο σε τόπο αλλάζει. Το δίκαιο, για να είναι δίκαιο, έχει ανάγκη από ηθαγένεια, από εθνισμό. Ποιος είναι ο εθνισμός σου, Επίτροπε? Δεν χρειάζεται να μας πεις, αφού όλοι ξέρουμε πως είσαι Εγγλέζος. Και γιατί είσαι αλλοεθνής δεν μπορείς να είσαι δίκαιος. Δεν μπορείς να δικάσεις Έλληνες. Ξέρεις να λες Ελλάδα στα ελληνικά, μα τίποτα δεν νιώθεις από ότι σπουδαίο, μεγάλο και αιώνιο κρύβει τούτη λέξη στα σπλάχνα της. Κατάλαβες λοιπόν τη θέση του εισαγγελέως σε ελληνικό δικαστήριο. Αλλά δεν έχεις θέση στην ελληνική δικαιοσύνη, Επίτροπε. Είσαι εκτός φύση και θέση. Θέλεις να δικάσεις τους Έλληνες με τον πατριωτισμό του Εγγλέζου. Γίνεται όμως αυτό, αγαπητέ Μάσον? Ποτέ. Δεν γίνεται για έναν ακόμα λόγο. Γιατί φέρεις μαζί σου την κακή πρόθεση αυτών που σε διόρισαν. Και αυτοί που σε διόρισαν επιβουλεύονται τον εθνισμό μας. Αλλά ο εθνισμός μας, ο Επίτροπε, είναι θεμελιωμένος στα αίματα 800.000 Ελλήνων που θυσιάστηκαν στον αγώνα. Θα ήταν κατάρα Θεού αν εμείς την ημέρα εκείνης της δίκης το ξεχνούσαμε αυτό. Θαμπομένοι ή τρομοκρατημένοι από την παρουσία τη δική σου ή του Υπουργού με τις χρυσές απομίδες, και υπογράφαμε εκείνη την απόφαση. Αν μη αυτός ο Έλληνας, που κρατώντας 50 χρόνους στο τουφέκι δημιούργησε ελευθερία και πατρίδα, που θα βρίσκες τόπον, Επίτροπε, να σταθείς για να απαγγείλεις το κατηγορητήριό σου?
Ποιος είσαι εσύ που με το πρόσχημα της μορφώσεώς σου ήρθες και ανέλαβες μια θέση τόσο επικίνδυνη για την τιμή και την υπόλοιψή μας? Ποιος είσαι εσύ που ήρθες να παίξεις μαζί μας στον τόπο που μας γέννησε και που τόσο αίμα εχίσαμε για την απελευθέρωσή του? Κάθε σπιθαμή εδάφους που καταλαμβάνει αυτή τη στιγμή η ύπαρξή σου είναι του Κολοκοτρώνη, Επίτροπε. Έσφαλε ο Μέγας Γέρον. Θες να το παραδεχτώ? Το παραδέχομαι. Αλλά ποιος είσαι εσύ που θα του ζητήσεις να πληρώσει για τα σφάλματά του? Από αγάπη για την Ελλάδα λες, ως φιλέλλην που είσαι. Μα αυτός είναι η Ελλάδα, κύριε Μάσον. Αυτός και οι άλλοι που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στις φυλακές. Και όσοι δεν βρίσκονται εκεί αλλά κρύβονται. Και όσοι από τις χιλιάδες των αγωνιστών που τους καταντήσατε ζητιάνους ή ληστές. Είστε υποκριτέ. Γιατί λέτε ότι αγαπάτε την Ελλάδα αλλά ζητάτε να αποκεφαλίσετε τους Έλληνες. Και τι Ελλάδα θα απομείνει χωρίς τους Έλληνες? Μήπως θέλετε να σφάξετε εμάς για να κατοικηθεί από εσάς ο φιλέλληνες? Ζητήσαμε τη βοήθειά σας. Ζητήσαμε τον πολιτισμό σας και εσείς μας φέρατε κρεμάλες και ξυφολόγχες. Φως ζητήσαμε, σκοτάδι μας φέρατε. Ο Κολοκοτρώνης είπε στον Όθωνα, εγώ ελευθέρωσα τον τόπο, εσύ έλα να τον κυβερνήσεις. Τώρα εσείς τον κατηγορείτε ότι θέλησε να ανατρέψει τον Όθωνα. Φυσικά δεν πρόκειται γι' αυτό. Για άλλο τον κατηγορείς, Επίτροπε. Τον κατηγορείς γιατί ελευθέρωσε την Ελλάδα. Τον μισείς γι' αυτό. Επιβουλεύεσαι τον Κολοκοτρώνη που επικεφαλής ενός έθνους σας υποχρέωσε να του παραχωρήσετε την ελευθερία του. Γιατί εσύ και οι προϊστάμενοι σου δεν θέλατε να ελευθερωθούμε. Γιατί οι Κολοκοτρώνηδες σας εξεπέρασαν και σας επέβαλαν ό,τι δεν επιθυμούσατε. Και μια και δεν μπορείτε να αφανίσετε όλους τους Έλληνες και καλυπτόμενοι πίσω από την ανάγκη που σας έχουν, δολοφονείτε τους πρώτους αυτού του τόπου. Γιατί έχετε μίσος εναντίον του γένους μας, που πάντα μέσα σε ολόκληρη την ιστορία του στάθεται αντίθετος στους τυράννους και την τυραννία. Γιατί όντας τούτος ο τόπος πέρασμα για άλλες θάλασσες, για μεγάλα κέρδη και συμφέροντα, έχει το κακό ιδίωμα να κατοικείται από ένα δύσκολο, ατίθασο και υπερήφανο λαό. Κάποιος από τους αρχαίους μας προγόνους είπε, πάσα διαφωνία μεταξύ Ελλήνων είναι διαφωνία μεταξύ ηρώων. Σήμερα σας λέμε το ίδιο κι ας είμαστε φτωχοί, ματωμένοι, ρακιάντητοι. Μπαίνετε λοιπόν ανάμεσά μας, φευγάτε μέσα από τα πόδια μας. Όσα ανδρίκελα και αν ευρεθούν για να σας υπηρετήσουν δεν θα επιτύχετε. Εφόσον ο τόπος αυτός βγάζει Κολοκοτρώνηδες, έχετε χαμένο το παιχνίδι. Αν ο γέρος εν ζωή σας προξενεί τόσων τρόμων, νεκρός αλίμονον θα είναι τρομερότερος. Αν, Επίτροπε, σε άφηνε να του κόψεις το κεφάλι, αλίμονο σε σένα και σε αυτούς που σε διόρισαν. Θα σου πω κάτι, με το μέρος εσύ είμαι. Σας εγλίτωσα. Με την άρνησή μου σας πρόσφερα υπηρεσία. Κι όμως εσείς θέλετε να με καταδικάσετε. Γιατί? Γιατί είμαι και θα είμαι ένας ανυπάκουος. Γιατί εσείς έχετε ανάγκη από σκυμμένα κεφάλια. Κύριε δικαστέ, πριν 4 μήνες σε αυτήν εδώ την αίθουσα, κάθε έννοια δικαιοσύνης, κάθε έννοια ανθρωπισμού, κάθε έννοια ελευθερίας, κάθε έννοια λογικής κατελήθη προκειμένου να εξυπηρετηθούν ξένα προς το έθνος συμφέροντα. Όπως είναι φανερόν από ένα σημείο και μετά δεν υπήρχε θέμα ενοχής ή όχι των κατηγορουμένων. Κύριε δικαστέ, και η πλέον κοινή απόφαση δικαστηρίου που λαμβάνεται υπό τη σκιά της ξυφολόγχης ατιμάζει και εξευτελίζει όλες τις ανθρώπινες αξίες. Κάθε δικαστήριο που δέχεται να υπογράψει μια τέτοια απόφαση κάτω από τέτοιες συνθήκες δημιουργεί δεδικασμένο και καθιερώνει ένα νέο δίκαιο, μια νέα ηθική. Την ηθική και το δίκαιο της ξυφολόγχης. Γι' αυτό με βλέπεις και φωνάζω κάτω οι κλέφτες, κάτω οι λοποδίους. Και φωνάζω κάτω οι κλέφτες, κάτω οι λοποδίους.